ένα χειμώνα θα είμαστε μαζί κάθε εβδομάδα. Με όλα τα κακά παιδιά και με τρελούς κοπάδια. Είναι όλοι τους καπάρματα, τις πόρτες σας κλειδώστε. Φορέστε αλεξίσφαιρα στον κάναβε, ξαπλώστε. Τσιριτσάντζουλες θα γίνουν, τα καθάρματα θα σβήνουν. Κάθε βάσανο μεγάλο και θα σου προσθέτουν κι άλλο. Έχεις βάσανα μεγάλα, το αμάν θα φέρει κι άλλα. Τα καθάρματα. Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Καλώς ορίσατε και σήμερα Δευτέρα, όπως και κάθε Δευτέρα, στην εκπομπή «Αμάν τα καθάρματα», εκ μέρους του Σωτήρη Καλυβάτση, του Γιάννη του Σερβετά και του Βασίλη Πιπέρη, σας καλωσορίζω στην εκπομπή. Εκ μέρους του Αντώνη Κανάκη, σας καλωσορίζω εγώ στην εκπομπή, κυρίες και κύριοι, και σας εύχομαι να περάσετε μια ξέχαστη βραδιά παρέα με την εκπομπή «Αμάν τα καθάρματα». Τι είπατε, τι θα δείτε σήμερα στην εκπομπή «Αμάν τα καθάρματα»? Για να δούμε το βίντεο, τι θα δούμε αλήθεια. Αχ, κυρίες και κύριοι. Αμάν, δείτε στα καθάρματα σήμερα. Πουλερικά μεγαλώνουν με αντιβιωτικά. Τα πανωτόκια ταλανίζουν την ελληνική κοινωνία. Καταγγελία Μητσοτάκη. Προεδρικό διάταγμα για γενοκτονία Τούρκων. Επιστροφή ζεύγου Σιμίτη από Ινδία. Αλλαγή συμβόλου για Πασό και Νέα Δημοκρατία. Αντιδράσεις, δηλώσεις, προτάσεις. Αυτά και άλλα πολλά αμέσως μετά τις διαφημίσεις. Come on! Αμάν! Τα καθάρματα! Come on! Τα καθάρματα! Απίστευτη κρατική αναλγησία. 65χρονη που είναι κοφή οδηγήθηκε στις φυλακές Κορυδαλού για χρέος 65.000 δραχμών. Ουμπακά, έλα βόλοι. Γιατί βάλανε αυτή την κυρία φυλακή? Δεν βλέπεις γιατί λέει χρωστούς 65.000 δραχμές. Και μπαίνεις φυλακή για 65.000 δραχμές. Από ό,τι φαίνεται, αγόρι μου, στην Ελλάδα όσο λιγότερο χρωστάς, τόσο πιο εύκολα μπαίνεις φυλακή. Ξέρω εγώ τι θα πω. Ναι, όμως αυτή η καημένη κυρία ήταν 65 χρονών και κουφή. Και αυτή που τη βάλαν φυλακή ήταν 50 χρονών και χαζή. Α, τώρα κατάλαβα. Υπάρχει κόντρα δηλαδή μεταξύ χαζών και κουφών, ε! ...αστυνομία του Βόλου και φυλακίζεται στον Κορυδαλό για χρέη 65.000 δραχμών στο δημόσιο. Ξαφνικές έντονες καταιγίδες. Σημεία των καιρών. Η χώρα μας όμως απέκτησε ένα ισχυρό όπλο απέναντι στις καταιγίδες. Αυτό το υπερσύγχρονο κινητό ραντάρ που βλέπετε πίσω μου, το οποίο μπορεί να προβλέπει την έλευση μιας καταιγίδας με εμβέλεια 120 χιλιόμετρα. Μπορεί όντως να βοηθήσει τις προγνώσεις, ειδικά τις προγνώσεις των 48 με 72 ώρων. Λόγω της δυνατότητάς του να μετακινείται, αυτός ο κυνηγός καταιγίδων θα χρησιμοποιείται και σε ειδικές αποστολές. Ελληνικέ λαέ, θέλω να σου μιλήσω για τη σπαταλευτή κυβέρνηση που κυβερνάει δυστυχώς αυτόν τον τόπο και που χωρίς να σκέφτεται σπαταλάει το δημόσιο χρήμα σε άχρηστα αντικείμενα. Πήγαν και αγόρασαν την ποτέλη του Πασόκ, ένα κυνηγό λέει καταιγίδων. Ένα άχρηστο μηχάνημα είναι αυτό που λέει τι καιρό θα κάνει τις επόμενες 48 με 72 ώρες. Ενώ, αν ήμουν εγώ πρωθυπουργός, δεν χρειαζόταν κυνηγός καταιγίδων και τρίχες κατσαρές. Θα ήξερε όλος ο κόσμος, ανά πάσα στιγμή που θα είχε άσχημες καιρικές συνθήκες, διαβάζοντας απλά το πρόγραμμά μου. Αν πήγαινα για ομιλία παραδείγματος χάρη στην Κόρυνθο, θα ήξερε όλος ο κόσμος ότι θα είχαμε πλημμύρες στην Κόρυνθο. Αν θα μιλούσα εις τη Βουλή, θα μπορούσαν όλοι οι πολιτικοί νιτσεράδες, γιατί θα έπιανε μπουρίνι μέσα στη Βουλή και ούτω καθεξής. Όμως η λύση Μητσοτάκη δεν θα σταματούσε εκεί. Θα διέθετα και τη γυναίκα μου, το μαρικάκι μου στην Ελλάδα. Η Μαρίκα έχει ένα σπάνιο κληρονομικό χάρισμα. Όταν αλλάζει ο καιρός, της πονάνε τα κοκαλάκια της. Θα την έπαιρνε η Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία. Θα την έβαζα πάνω στον Όλυμπο διαβίου μια ζωή εκεί πάνω. Θα της έδινε και αγόκι τόκι. Και όταν ήταν να αλλάξει ο καιρός, θα μας ειδοποιούσε. Mayday, mayday, το πάει για χιόνι. Ελληνικέ λαέ, η λύση Μητσοτάκη είναι η καλύτερη. Δεν το λέω γιατί είμαι εγώ, όχι, όχι. Σας το λέω γιατί είναι πιο συμφέρουσα.
Σας ευχαριστώ που με ακούσατε. Σκεφτείτε το και τα ξαναλέμε. Νέα ιστορική πρόκληση της Τουρκίας, η οποία αμφισβητεί τη γενοκτονία των Ελλήνων της Μικράς Ασίας το 1922. Ο Υπουργός Πολιτισμού Ευάγγελος Φενιζέλος υπέγραψε προεδρικό διάταγμα με το οποίο καθιερώνει τη 14η Σεπτεμβρίου ως ημέρα μνήμης της γενοκτονίας των Ελλήνων της Μικράς Ασίας από τους Τούρκους. Ο Μπουλέντε Τσεβίτ, διαγράφοντας ουσιαστικά την ιστορία, μιλά για αστείους ισχυρισμούς. Yunanlıların Anadolu'yu işgalleri sırasında halka ne kadar zulüm yaptıkları. Yunanistan çoğlan paşa agafirman serseri 1922 Türk hacare paluk ol Yunanistan. Kalabur habere bre çok hacare paluk. Yunanistan bok vre budala çok hacare paluk. Türkistan yavaş ciger sorolo Türkistan paspat opa pandunya. Paspat kolara Çipro. Paspat kolara gaydur Yunanistan. Bujurum kalabur ke veze çoğlan buli burda. Çopolus köpek sultan meremet. Duvar plaç plu Türkistan baksız Yunan. Bekrit, Bevya, be Peloponiso. Çok bu ipotaz Yunan maravet. Bir careful gaur, çok divan, bok çura çindi azala Dimitriu. Ruvkan lao. Asiktir. Οι αντιδράσεις όμως για το ίδιο θέμα δεν σταματούν εδώ. Γεια σας. Άκουσα αυτά τα λόγια και έγινα Τούρκα. Πραγματικά, όπως σας το λέω, Τούρκα! Καλά δεν τρέπονται λιγάκι? Είναι δυνατόν να μην σέβονται την ίδια την ιστορία? Πώς τους ήρθε τώρα? Ποια είναι η γενεοκτονία? Τι είναι αυτές οι προεδρικές διαταγές που βγάζουν χωρίς καν να μας ρωτάνε? Θα τρελαθώ. Ας κάνουν στο κάτω-κάτω ένα δημοψήφισμα, να με καλέσουν, να πάω, να ψηφίσω, να μην έχει γίνει γενεοκτονία. Ε, όλοι πια είστε εναντίον αυτού του λαϊκού κοριτσιού. Γιατί, βρε παιδί μου, γιατί? Πάνω που ήμουν έτοιμη δηλαδή να μαζέψω όλη την Τούρκικη πλατίνα. Ας τα ξεχάσουμε, βρε παιδιά, τα παλιά. Τι γενοκτονίες και ειδήσεις είναι αυτές, αφού τώρα εγώ πουλάω. Πουλάω χιλιάδες πωλήσεις, σας παρακαλώ. Πού είναι πλέον ο ανθρωπιτισμός σας? Εμείς οι Έλληνες δεν ήμασταν που λέγαμε. Πώς το λέγαμε, να δείτε, που θυμίζει και ομάδα. Α, ναι, πας Γιάννε ένα βάρβαρος. Αλλά τελικά διαπιστώνω ότι όλοι οι Έλληνες βάρβαροι είστε. Όχι μόνο οι Γιάννενοι, όλοι οι Έλληνες. Αμάν! Τα καθάρματα! Τα πανωτόκια πνίγουν την ελληνική κοινωνία. Ταμπουρώθηκε στο σπίτι του. Πήρε μια καραμπίνα και είπε ότι όποιος μπει στο σπίτι του θα του ρίξει στο ψάχνο. Ξέρεις τι πάνε να έρχεται να σε βγάλει από το σπίτι έξω και να μην χρωστάς και να μην σου λέει εγώ, να μου αποδείξω που είναι το χρέος. Δεν μου χάρισε με, με κλέψανε. Ισχυρίζεται ότι πλήρωσε 2 και 3 φορές τα δάνεια τα οποία όφιλε. Δεκάδες αγρότες και επαγγελματίες από την Ιμαθία και την Μπέλα κινδυνεύουν να χάσουν τις περιουσίες τους. Υπέγραφαν δάνεια ενός εκατομμυρίου και τους χρέωναν 7. Κυρίε και κύριοι, βρισκόμαστε εδώ με τον κύριο Αρτέμι Ταγάρη, ο οποίο είναι ο κτηνοτρόφο. Καλησπέρα σα. Καλησπέρα, κύριε δημοσιογράφη. Και τον κύριο Στυλιανό Αρπάχτρα, ο οποίο είναι τραπεζικό. Καλησπέρα σα. Καλησπέρα σα, κύριε δημοσιογράφη. Έχουμε διαπιστώσει ότι υπάρχει μια συμφωνία μεταξύ σα η οποία αφορά τα πανωτόκια. Ποιο θα μου εξηγήσει τι ακριβώ συμβαίνει, παρακαλώ. Εγώ θα σα πω που έχω καεί. Λοιπόν, έχω ένα τραπεζικό που ξέρει. Σα παρακαλώ. Σα παρακαλώ πάρα πολύ, κύριε. Εγώ ρυθμίζω την κουβέντα. Λοιπόν, ας μας πει πρώτο ο Παθών. Μάλιστα, ξεκινάω αμέσως. Σας παρακαλώ, κύριο Παθών, είπα. Εσάν Παθών μιλάω, άνθρωπέ μου. Ξέρεις πόσα λεφτά χάνει καθημερινά η τράπεζα από τον κύριο Μέντε. Ναι, εντάξει, κύριε Αρπαχτρά. Λοιπόν, δίνω το λόγο στον κύριο Ταγάρη. Ευχαριστώ πάρα πολύ, πουλάκι μου. Σε ευχαριστώ πολύ και εγώ θα σου πω την αλήθεια για να καταλάβει τη γαϊδούρια ρε νόη αυτή. Εγώ τι είχα, 3 αγελάδες ένα μικρό στάβλο. Έρχεται μια μέρα ο Μπαρμπαγιώργης, φίλος μου. Μη λέει ρε, εσύ Αρτέμ, γιατί κάνεις και πηδεύεις σαν του χαζόεδρα και βγάζεις τα χέρια και τα μάτια. Πάρε ένα δάνειο από την τράπεζα, να κάνεις μια μεγάλη κτηνοτροφική μονάδα, να βάζεις αγελάδες, να βγάζεις λεφτά με τα τσουβάλια να βγάζεις. Πάω κι εγώ στην τράπεζα, βλέπω αυτό το τζαναμπέτ, να τον δίπλα. Του λέω, ήρθα να πάρω ένα δάνειο. Μόλις άκουσε δάνειο αυτό, να κατχαμόγελα, να βγει πα γκαρέκλα. Κάτσε δικιά μου την καρέκλα, σου φέρω καφέ, να σου φέρω γλυκό και μη φέρει και μια ξόβιζη έτσι. Μη με κάτι μαστάρια, πιο μεγάλο σαν γελάδι. Καλό κύριε, σταματήστε το, μιλάει για τη γραμματέα μου. Για γραμματέα, ρε, άμα έχω 3 τέτοιες γραμματείες, ρε, όλη μέρα έτσι μα τα ραφαβούσα, ρε. Και του βράδυ και τα καθόμερα. Εγώ είμαι αλήθεια. Σα παρακαλώ πάρα πολύ, κύριε, ολοκληρώστε. Λοιπόν, έρχεται αυτή με τα μαστάρια, τα μεγάλα σαν τσαγελάδε που σου είπα μια μυριά με διπλαρόνι, απ' την άλλη μεριά φέρνει και κάτι εργολάβ. Και έδωσε και εγώ το χέρι. Συγγνώμη, μισό λεπτό που διακόπτω, αλλά είπατε εργολάβου και αυτό είναι ένα νέο στοιχείο στην έρευνα που κάνω. Τι δουλειά μπορεί να έχουν οι εργολάβοι, κύριε, στι τραπεζικέ συναλλαγέ? Μήπω ήταν το κογλίφι? Δεν ξέρω, αλλά ήταν να γλύψω δάχτυλα. Τι ωραία γλυκά που είναι η εργολάβη. Έτσι στρόγγυλο με το μυγδαλούδι πάνω, ξέρει τι ωραία κουλάκι και σου δάνει, βάζει μετά ευγενικά το χέρι μέσα. Ρε, εγώ δίπλα στον εργολάβο δεν βάζω ούτε μπακλαβά του, καντεύει τίποτα. Τέλος πάντων, αυτά τα τριτύπια
και τα κόλπα. Μια βάλαν και υπόγραψαν για 100 εκατομμύρια. Εγώ ήθελα μόνο 10. Πάρε 100, πάρε 100, φαγώθηκα. Δεν μου λέτε, κύριε, είναι αλήθεια αυτό? Ναι, βέβαια, κύριε μου. Με 10 εκατομμύρια, τι μονάδα να πάει να φτιάξει αυτός ο άνθρωπος? Εγώ το ρώτησα. Θα σου κάνει μια μεγάλη, ωραιότατη, σύγχρονη μονάδα να βγάζει λεφτά πολλά. Και μου είπε, ναι, τι να κάνω, μην του δώσω τα λεφτά. Αφήστε τον αυτό, σα πω εγώ. Παίρνω τα λεφτά, τα βάζω στο ταγάρι. Έρχομαι εδώ πάνω και αρχίζω και χτίζω και φτιάχνω μια μονάδα. Μια κτηνοτροφική μονάδα. Μονάδα ράκακλο. Μοναδική στην περιοχή, μπορώ να σου πω. Και δουλεύω. Αρχίζω και δουλεύω εντατικά. Μαζεύω τα 100 πρώτα εκατομμύρια. Πάω στην τράπεζα, έλα δώρα του λέω. Ο Αρτέλς πληρώνει πάντα τα χρέη. Πάρε 100 εκατομμύρια. Ναι, μη λέει. Θα πληρώσει τώρα τα 100, αλλά χρωστάς άλλα 100 για του στόκι. Έρχομαι πάλι εδώ. Αρχίζω δουλειά από το πρωί μέχρι το βράδυ. Μαζεύω τα 100 εκατομμύρια για του στόκι. Πάω σε αυτόν. Πάρε τα 100 εκατομμύρια που χρωστά για του στόκι. Ναι, λέει, τα παίρνω. Αλλά πρέπει να πληρώσει άλλα 100 για του στόκι τον ντόκι. Και έρχομαι εδώ πάνω. Άρα τι καημένε αγελάδε τι τράβηξαν από μένα. 48 φορέ μέρα τι αρμήγαρε. Όπου τι έβρισκα ήδη με τα μαστάρια τη τραβολογώ. Πώ κάνουν οι πτηνοτρόφοι που έχουν οι κουτόπουλα και ανάβουν το βράδυ για να γίνουν αυγά. Έτσι είχα κι εγώ τι αγελάδε μου. Αυτέ όμω δεν άντυχαν, πέφτα και κοιμότσαν. Κι εγώ κοιμισμένη στι αρμήγα τη κακόμοιρη. Εντάξει, τελικά τα μαζέψατε τα επιπλέον 100 εκατομμύρια, κύριε. Μωρέ, τα μάζεψα τα 100 εκατομμύρια. Μάζεψα και 50 παραπανήσια και τα βάλα στην κουλοτσιά γιατί αυτή τριλή είναι. Ξέρω εγώ ότι θα με ζητήσουν. Και πάω στην τράπεζα με τα λεφτά και τι μιλάει αυτό, ξέρει. Πληρώσει του τόκου, του τόκου, του τόκου, του τόκου, του τόκου, τα σκάτα στα μούτρα. Μα τώρα κύριε τραπεζική, γίνονται αυτά τα πράγματα. Εδώ ο άνθρωπος τρεις φορές το πλήρωσε το δάνειο. Φυσικά και γίνονται, κυρία μου, και τρεις και τέσσερις και πέντε και 15 φορές πρέπει να το πληρώσει μέχρι να μάθει. Τι να μάθει δηλαδή, κύριε Αλπάχτρα, τι να μάθει. Να μάθει ότι η τράπεζα θα του πίνει το αίμα και τον υδρότα του. Φτάνει πια, φτάνει πια αυτό το ψέμα. Επιτρέψτε μου να σας εξηγήσω και να καταλάβετε αμέσως πως οι τράπεζες σε αυτόν εδώ τον τόπο κάνουν λειτουργήμα. Τι κάνουν οι τράπεζες, αγαπητέ μου, λειτουργήμα. Βεβαίως, κυρία μου, ορίστε. Ζωντανό παράδειγμα αυτός εδώ ο άνθρωπος. Ήρθε στην τράπεζά μας ένας φτωχός τσομπάνης και βγήκε ένας πρώτης τάξης επιχειρηματίας. Αυτός ο άνθρωπος, χάρη στη βοήθειά μας, έμαθε να βγάζει από τη δουλειά του εκατομμύρια. Ενώ πριν δούλευε από το πρωί μέχρι το βράδυ για μερικά ψωροχιλιάρικα. Μα τώρα μας κοροϊδεύετε. Μπορεί ο άνθρωπος αυτός να έφτασε να βγάζει εκατομμύρια, αλλά δεν ήταν δικά του, κύριε. Του τα παίρνετε εσείς από την τράπεζα για τους στόχους. Τους στόχους. Μα οι τόκοι είναι το εργαλείο μας για να μπορέσουμε να τους εκπαιδεύσουμε αυτούς τους ανθρώπους. Το κίνητρο που τους δίνουμε, σκεφτείτε λίγο. Άλλοι πάλι στο Χάρβαρντ για να μάθουν όλα αυτά που έκανε αυτός ο άνθρωπος. Για να μπορέσει να ξεχρεώσει το χρέος του προς την τράπεζά μας. Οι τράπεζες είναι εδώ για να εκπαιδεύσουν όλους τους Έλληνες. Να τους μάθουν πως πρέπει να ξεραίνουν το σκατό τους, να το κάνουν παξιμάδι να το φάνε. Να τους μάθουν ότι πρέπει να βγάζουν από τη μηγαξίκη. Τι να κάνουμε τώρα που είμαστε στέλνει και μερικές θυσίες, κυρία μου. Μα τι παράξενοι μαθητές είστε όλοι εσείς. Δεν μπορώ άλλο σε αυτή τη χώρα. Αφήστε με. Κύριε μου, ηρεμήστε, ένα ρεπορτάζ κάναμε. Ε, άσε με κι εσύ! Άσε με κι εσύ, ανάθεμα τη δουλειά μου και τα παλωτόκια! Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Στη σημερινή μας εκπομπή με τα φρύδια του Αντώνη θα μιλήσουμε για τα όνειρα των ανθρώπων για μια καλύτερη ζωή και το πώς αυτά τα όνειρα δεν πραγματοποιούνται ποτέ. Θα μιλήσουμε για συνανθρώπους μας που το λάθος τους ήταν να δανειστούν από τράπεζες και τώρα είναι αναγκασμένοι να πληρώσουν μέχρι και το 20-πλάσιο ποσό για να ξεχρεώσουν. Θα μιλήσουμε με άλλα λόγια για τη δυστυχία της ελπίδας. Μαζί μας για το μεγάλο αυτό θέμα των πανωτοκίων έχουμε τον Υπουργό Οικονομικών κύριο Γιάννο Παπαντονίου. Καλησπέρα σας, κύριε Υπουργέ. Καλησπέρα σας, κύριε Φόσκολε. Κανάκης, κύριε Παπαντονίου. Α, όχι, όχι. Φόσκολος, ξέρω εγώ τι λέω, γιατί έτσι όπως μου τα ρωτάτε, έτσι όπως κάνατε την εισαγωγή σας στο θέμα, θα νομίζουν οι άνθρωποι ότι με παίρνουν συνέντευξη από τη Λάμψη. Το καλημέρα ζωή, κύριε Κανάκη. Σας παρακαλώ, κύριε Υπουργέ, με κοροϊδεύετε. Εγώ ή εσύ, ρε. Τι είναι αυτά τα γλυκά νάρατα που μας τσαμπουνάς. Συνάνθρωποι, όνειρα και τώρα πρέπει να πληρώσουν και τρίγες κατσαρές. Σε παρακαλώ πάρα πολύ, θεατρή είναι. Μα σοβαρό, τι θεατρή είναι και εγώ λέω την αλήθεια. Εδώ υπάρχουν ντοκουμέντα. Αγρότες δανείστηκαν 1 εκατομμύριο και τώρα η τράπεζα του ζητάει μέχρι και 14 εκατομμύρια χρωστούμενα. Εκεί, κύριε Κανάκη. Έτσι είναι ο σκληρός νόμος του εμπορίου. Τι να κάνουμε εμείς, κανένα θαύμα, να τον αλλάξουμε αυτόν τον παγκόσμιο νόμο? Ή μήπως έχετε καμία άλλη ιδέα, θέλετε να σας καταργήσουμε τίποτα τον νόμο της βαρύτητας? Σας παρακαλώ, ας σοβαρευτούμε λιγάκι. Και επί τη ευκαιρία, να σας θέσω μια ερώτηση. Παρακαλώ, κύριε Παπαντονίου. Δεν μου λέτε, έχετε δει ποτέ καμία τράπεζα να βγαίνει στους δρόμους, να πιάνει τους πολίτες από το αυτί και να τους αναγκάζει να δανείζονται? Όχι! Πάνε μόνοι τους! Μόνοι τους! Μα τώρα είναι επιχείρημα αυτό, κύριε! Μα σας παρακαλώ που επιμένετε να μου πει τι είναι και τι δεν είναι! Δεν το καταλαβαίνετε έτσι! Να σας το πω αλλιώς! Ορίστε, ένας παντρεμένος βγαίνει ένα βράδυ και πάει σε ένα πορνείο! Ποιο θα κατηγορήσουμε, την πόρνη?
Πρώτα βγάζουμε τα μάτια μας με την χαϊμένη την κοπέλα και την παιδούλα και μετά φταίει και από πάνω. Δεν σας φτάνει που εσείς οι Έλληνες έχετε μετατρέψει το τραπεζικό σύστημα σε πόρνη. Πάτε να το μειώσετε και ακόμα περισσότερο. Είναι ντροπή. Μα σας παρακαλώ, ηρεμήστε κύριε. Όχι, πώς θα ηρεμήσω. Με πνίγει το παράπονο κύριε Καράκη. Οι τράπεζες για μένα είναι σαν παιδιά μου. Τόσα παιδιά έχω και έχουν μετατραπεί όλα σε πόρνες. Τι σας θέλει επιτέλους οι τράπεζες. Πείτε μου τι σας λένε, αφού μόνοι τους πάρει οι πολίτες. Μόνοι τους υπογράφουν τα χαρτιά, μόνοι τους τα πληρώσουν και τα χρέη τους, κύριε Καράκη. Ναι, κύριε Παπαντονίου, είναι σωστό όμως να το κίζονται οι τόκοι. Α, σας παρακαλώ, να τα πάρουμε πάλι, να τα βάλουμε στη θέση τους. Εσείς, κύριε Καράκη, ας πούμε ότι πάτε στην τράπεζα και καταθέτετε 1 εκατομμύριο. Σοβαρολογείτε τώρα, κύριε Υπουργέ, σας πού να βρω εγώ τόσα λεφτά. Σε παρακαλώ, άνθρωπέ μου, άφησε τα τώρα. Μας το πες και ρομπέν των φτωχών. Είδαμε τη δήλωσή σου, άντε τώρα μην ανοίξω το στόμα μου και σε κάνω ρόμπα στα μίντια. Λοιπόν, μην με ξαναδιακόψετε. Λέω, καταθέτετε 1 εκατομμύριο. Σε ένα χρόνο γίνεται 1.080.000. Το δεύτερο χρόνο πώς θα το κιστούν, κύριε Κανάκη. Δεν θα το κιστούν σαν ένα ολόκληρο ποσό. 1.080.000 δραχμές. Γιατί δηλαδή λέτε τότε τις καημένες τις τράπεζες που πληρώνουν και τους τόκους. Γιατί να είστε τόσο κοντόφθαλμοι πολίτες. Πότε επιτέλους θα ξυπνήσετε, άνθρωπέ μου. Γιατί Θεέ μου με δοκιμάζεις κατά αυτόν τον τρόπο με αυτούς τους αγρίκους. Why, my God, why. Αμάν! Τα καθάρματα! Κύκλωμα παράνομη οθεσία βρεφών που έπαιρνε μωρά από Αθήκανο στην Εύβοια για να τα δώσει σε άτεκνα ζευγάρια εξάρτητα. Παπάγα! Εμπόριο βρεφών! Κάτσε λίγο, αγόρι, κάτσε λίγο να ακούσω γιατί δεν μπορώ να χωνέψω αυτά που βλέπω. Μα δεν ντρέπονται καθόλου να πουλάνε και να αγοράζουν βρέφη. Βέβαια να μου πει στι ημέρε μα υπάρχουν άνθρωποι μέχρι και τη μάνα του απούλουσαν για μερικά χρήματα. Ναι, τώρα που το λε, καιρό έχω να δω τη γιαγιά. Μήπως ξέρεις που είναι, ειδικά μετά το καινούργιο αμάξι που αγόρασες, τη χάσαμε. Σε παρακαλώ, αν το χάσουμε εδώ πέρα, τώρα θα με αφήσει υπονομένα για το αμάξι και τη γιαγιά και γίνεται. Και δεν μου λες για να βάλουμε τα πράγματα στη θέση τους, εσύ με τη μαμά, πόσο πληρώσατε για να με πάρετε. Τι είναι αυτά που λες, παιδί μου, δεν σε πήραμε, δεν το πληρώσαμε. Τι να πληρώσουμε, εμείς σε φτιάξαμε με αγάπη, η μανούλα σε γέννησε. Δηλαδή εγώ, τι τζάμπα σας βγήκα, δεν πληρώσατε τίποτα για μένα. Όχι, παιδί μου, τι να πληρώσουμε για σένα δηλαδή. Αχ, Παναγία μου, τι χτύπημα ήταν αυτό, να φτάνεις σε αυτή την ηλικία και να μαθαίνεις ότι δεν αξίζεις τίποτα. Ποια είναι η τιμή μου στην αγορά, πείτε μου. Τρελάθηκε, ρε. Κυρίες και κύριοι, εκτός βέβαια και αν ο Αντένα μας κρύβει κάτι, το διάλειμμα που θα κάνουμε αμέσως τώρα συμβαίνει για διαφημιστικούς λόγους. Αμέσως μετά όμως θα επιστρέψουμε, οπότε δείτε εσείς τώρα τι θα δούμε μόλις επιστρέψουμε. Τα καθάρματα! Come on! Τα καθάρματα! Πως δεν θα αντιδρούσε εάν η Ιερά Σύνοδος αποφάσιζε να μην τα φορούν οι ιερείς. Όμως ο πατήρ Παντελέη μονογνώντας... Μπα! Ναι, αγόρι μου. Ακούσεις τι είπε ο κύριος Χριστοδουλόπουλος. Τι είπε εγώ, ρε μου, κύριε Χριστόδου. Είπε οι παπάδες να μην φοράν ράσα εκτός εκκλησίας. Και τι με νοιάζει, μωρέ, τώρα εμένα, δηλαδή, τι θα φορούν οι παπάδες εκτός εκκλησίας και καθόμαστε και ασχολούμαστε. Ας είναι καλοί και ας φορούν ό,τι θέλουν. Αυτό που πρέπει να κάνει ο Αρχιεπίσκοπος είναι να βρει τους ικανούς, αυτούς δηλαδή που αξίζει να φορούν τα τιμημένα ράσα μέσα στην εκκλησία. Ας ασχοληθεί λοιπόν με τα προβλήματα που δημιουργούν οι ακατάλληλοι παπάδες μέσα στις εκκλησίες και την μόδα στην αναλάβουν οι μόδιστροι τώρα. Αρχιεπίσκοπος είναι, όχι ο παπάς Γλάνης. Καλάτε, μια κουβέντα είπε ο άνθρωπος. Πώς κάνεις έτσι. Κύριος άνθρωπος.
Σε μια μεγάλη πτηνοτροφική μονάδα με περίπου 600.000 κοτόπουλα παράγονται περίπου 500.000 αυγά ημιρεσίως. Συχνά οι παραγωγοί χορηγούν τροφές που περιέχουν φάρμακα, αντιοξειδωτικά, χρωστικές ουσίες και κυρίως αντιβίωση, όχι για λόγους θεραπευτικούς. Σύμφωνα με τα δημοσιεύματα του ξένου τύπου, αντιβιωτικά που χορηγούνται στους ανθρώπους δίδονται και στα πουλερικά. Καλησπέρα σας, κύριε. Γεια σας, αγαπητέ. Πείτε μου, παρακαλώ, πώς μπορώ να βοηθήσω. Μα ένα κοτοπουλάκι θα ήθελα μόνο. Μάλιστα, πείτε μου τώρα τι ακριβώς έχετε, ή αν δεν ξέρετε, πείτε μου τα συμπτώματα να καταλάβω. Εγώ να σας δώσω αυτό που πρέπει. Ποια συμπτώματα, κύριε. Τι ακριβώς έχω, δεν σας καταλαβαίνω. Ηρεμήστε, χαλαρώστε. Αφηθείτε ελεύθερος. Μην κλείνετε τα μάτια στο πρόβλημα. Αντιμετωπίστε το με θάρρος. Μιλήστε σε μένα. Τι να μιλήσω, κύριε. Ποιο πρόβλημα. Μίλησα. Είπα, θέλω ένα κοτόπουλο, θέλω ένα κοτόπουλο. Το είπα σε εσάς. Χασάπικο δεν είναι. Α, όχι. Σας παρακαλώ. Με προσβάλλετε, αγαπητέ. Δεν είμαστε πλέον ένα απλό χασάπικο. Είμαστε τα νέα χασάπικα φαρμακεία, ορίστε. Χασάπικο φαρμακείο. Βεβαίως, κύριε, τι να κάνουμε. Συντονιστήκαμε με τους καιρούς. Αφού όλα τα ζωντανά πλέον είναι πίτα στα αντιβιωτικά, σκεφτήκαμε να το εκμεταλλευτούμε θετικά το γεγονός. Και έτσι δημιουργήσαμε τα νέα χασάπικα φαρμακεία, στα οποία μόνο με 1000 δραχμές στο κιλό, αγαπητέ μου φίλε, μπορείς να αγοράσεις και φαγητό και φάρμακα. Και φαγητό και φάρμακα, δηλαδή, κύριε, θέλετε να μου πείτε πως όλα αυτά τώρα εδώ τα ζωντανά, όλα αυτά τα κρέατα είναι φάρμακα. Βεβαίως, το κάθε ένα από αυτά τα ζωντανά προορίζεται για διαφορετική πάθηση, ανάλογα με τα αντιβιωτικά που το τάζαν και το μεγάλωσαν. Ορίστε, παραδείγματος χάρη, αυτό εδώ το κοτόπουλο είναι κοτόπουλο για τον βήχα. Κοτόπουλο για τον βήχα. Μάλιστα, κύριε, τι να κάνουμε δηλαδή, αφού το μεγάλωσαν με αντιβιωτικά κατά του βήχα. Ορίστε, ερχόμαστε πάρα. Κοτόπουλο για την γρήπη. Καταπληκτικό και αυτό. Αυτό πάλι εδώ τι σας λέει. Κοτόπουλο για όλους τους αδύναμους οργανισμούς. Πίτα στο σίδερο, κοιτάξτε. Να το φας και να γίνεις περδίκη. Και εδώ πέρα υπάρχει και ένα καταπληκτικό γουρούνι υπόθετο για να σου πέφτει ο πυρετός με τη μία. Συγγνώμη, κύριε, άκουσα καλά, είπατε γουρούνι υπόθετο. Μάλιστα, κύριε, γουρούνι υπόθετο. Το καλύτερο σε όλη την αγορά. Μόνο που δυστυχώς δεν φεύγει πολύ. Δεν αγοράζει ο κόσμος και δεν καταλαβαίνω το γιατί. Αλήθεια, κύριε, εσείς μήπως έχετε πυρετό, θέλετε λίγο να ξαπλώσετε στον πάγκο, να ξεντηθείτε, να πάρω το γουρουνάκι να σας το βάλω λίγο από πίσω. Θα σας φύγει ο πυρετός σε δυο λεπτά, θα γίνετε μια χαρά. Ποιος πυρετός, κύριε, εγώ μια χαρά αισθάνομαι τώρα που θα μου βάλετε το γουρούνι υπόθετο. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Μη φεύγετε, κύριε, δεν θέλετε γουρούνι. Ορίστε, αγελάδα υπόθετο για τον ήλικο, για ζαλάδες. Έφυγε. Μα τι περίεργες δεν είστε ως πάντων, συχτήρ. Καλημέρα σας, κύριε. Ξέρετε ότι βρέθηκαν ποσότητες αντιβιωτικών σε πουλερικά. Και τι να κάνουμε τώρα, ρε φίλε. Μα τώρα τι αδιαφορία είναι αυτή, κύριε. Είστε με τα καλά σας. Εδώ σας λέω πως δίνουν αντιβιωτικά στα πουλιά για να μεγαλώνουν γρήγορα, να παχαίνουν και να γίνονται ντούρα. Κάτσε τώρα. Ένα-ένα μου τα βγάζεις. Μισό λεπτό. Είπες ότι ρίχνουν αντιβιωτικά και μεγαλώνουν τα πουλιά. Πολύ σωστά. Με τα αντιβιωτικά, δηλαδή το πουλάκι τσακατσάκα γίνεται πουλί. Και γίνεται και ντούρα, λες την αλήθεια. Πύραυλη, σας λέω, είναι αποδεδειγμένο επιστημονικά. Δεν μου κάνεις πλάκα, φίλε. Πρόσεξε, μην πες με τον πόνο μου, πρόσεξε καλά. Σας παρακαλώ, κύριε, με προσβάλλετε. Τι πλάκα να σας κάνω. Σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ, αγόρι μου. Με έσωσες, θα σε φιλήσω τα χέρια, θα σε φιλήσω τα πόδια. Αχ, μου άνοιξες τα μάτια, με ανέστησες, ξανά νιώσα. Τρέμετε, κόμενες. Πίσω, κουσκούνι. Ωραία αντιβιωτικά που έχω να σε ποτίσω! Θα ξαναζήσεις παλιές τιμημένες στιγμές! Φαρμακείο! Και αυτά τα πουλιά, κύριε! Αμάν! Τα καθάρματα! Μια υπογραφή εδώ, κύριε, σας παρακαλώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή παραμονή. Να είστε καλά. Ο επόμενος... Α, πάσπορτ. Τι είναι αυτός, Ισπανός είναι. Να με. Όνομα. Αχμέτ. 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 Last name, επίθετο. Χουσέιν. Χουσέιν. Nationality, εθνικότητα. Αραβική. Αραβική μας. Σεξ. Σεξ 6 με 7 φορές τη εβδομάδα. Δεν καταλάβατε. Φίλο, άντρας, γυναίκα. Ό,τι να είναι, δεν με πειράζει. Α, πιο ρίκα δεν σε είδα, τι κάνεις, βρε, σε καλά, βρε. Μια χαρά είμαι, εσύ γιατί είσαι έτσι χάλια. Πώς να μην είμαι, βρε, πριν τρεις εβδομάδες, βρε, ο θείος μου, βρε, το αίμο μου, ο Κωστίκας που ήταν στην Αμερική, πέθανε. Πέθανε 25 εκατομμύρια μάρτσα. Αυτό δεν ακούγεται κι άσχημα αυτό. Δεν ξέρεις, δεν ξέρεις. Πριν δύο εβδομάδες βρήκα μου που είχα στην Αυστραλία, θυμάσαι μια Φιάτη Κατίνα. Ναι. Πέθανε. 50 εκατομμύρια μ' άφησε, 50. Και γι' αυτό στεναχωριέσαι. Την προηγούμενη εβδομάδα ο ξαδερφός μου, ο Νανίκας που είναι στη Γερμανία, πέθανε 1 δισεκατομμύριο δραχμές μ' άφησε. Καλά με δουλεύεις. Και γιατί είσαι έτσι χάλια. Γιατί αυτήν την εβδομάδα ακόμα κανείς δεν τα τίναξε. Μία δεν έχουμε βάλει στην τσέπη. Δεν καταλαβαίνεις. Δεν βαχά τα παδακά.
Πρωθυπουργός φαίνεται πως όλες αυτές τις μέρες στην Ινδία, τη χώρα του διαλογισμού, σκέφτηκε και το μέλλον της κυβέρνησής του. Επιστρέφει σήμερα το βράδυ ο Πρωθυπουργός από το ταξίδι του στην Ινδία. Κυρίες και κύριοι, μόνο η κάμερα των καθαρμάτων του Αμάν ήταν στο αεροδρόμιο τη στιγμή που το πρωθυπουργικό ζεύγος επέστρεψε από την Ινδία. Κυρίες και κύριοι, βρισκόμαστε στο αεροδρόμιο και περιμένουμε από στιγμή σε στιγμή να φανεί το πρωθυπουργικό ζεύγος το οποίο επέστρεψε από την Ινδία. Κυρία Σιμίτη, καλωσορίσατε. Πώς ήταν το ταξίδι που κάνατε στην Ινδία, ποιες οι εντυπώσεις σας? Όλα ήταν χάλια. Ένα μαύρο χάλι. Οι δρόμοι, τα κτίρια, οι άνθρωποι, τα φαγητά, απαράδεκτα. Γεμάτα με μπαχαρικά. Και τον άλλο το δικό μου καθόταν και έτρωγε από αυτά τα φαγητά. Και όλο το βράδυ, κύριε δημοσιογράφη, στο δωμάτιο. Πριτς, προυτς. Συγγνώμη, Δάφνη μου, να χέσω τη συγγνώμη σου, τον είπα κάποια στιγμή. Μα πήραν μυρωδιά τα ρούχα μου. Δεν μπορούσα να ανοίξω και τα παράθυρα γιατί έξω βρωμούσε χειρότερα. Σαν ψόφιο κουνάβι με ποδαρίλα ένα πράγμα. Για να καταλάβετε, μια εβδομάδα κοιμόμουν με βαμβάκια στη μύτη. Αλλά τι να περιμένεις από λαό που θεωρεί ιερές τις αγελάδες. Τώρα τι σας πείραξε αυτό, κυρία Δάφνη, δηλαδή, δεν μπορώ να καταλάβω. Όχι, παιδί μου, τι με πείραξε. Για σκέψου λιγάκι, ιερές οι αγελάδες. Δηλαδή τι, αν ο Πάγκαλος ήταν Ινδός, θα είχε πιστούς, θα ήταν ιερός, σε παρακαλώ. Ναι, αλλά η Ινδία έχει κουλτούρα, έχει ιστορία, δεν μπορεί πια όλα τόσο χάλια να ήταν. Ναι, σε αυτό θα συμφωνήσω λίγο μαζί σας. Η αλήθεια είναι ότι εντυπωσιάστηκα κυριολεκτικά με τους φακίρδες. Τι σκαρφάλωναν στη σκηνιά, τι εξαφάνιζαν πράγματα, τι ξάπλωναν σε καρφιά, το άλλο που μάγευαν τα φίδια. Γι' αυτόν τον λόγο πήρα και έναν μαζί μου. Να, εδώ τον έχω, έλα εδώ, παι. Ορίστε. Τι ορίστε τώρα, τι είστε μετα... Φέρατε για σουβενίρ από το ταξίδι σας έναν άνθρωπο. Λέτε άνθρωπε, τι σουβενίρ. Αυτός εδώ που βλέπετε είναι θεραπευτής. Μαγεύει τα φίδια. Παίζει με τη φλογέρα του και εκείνα σηκώνονται όρθια. Θα τον βάζω κάθε βράδυ να παίζει κάτι στον Κώστα μου. Μήπως δούμε και καμιά ανοικοδόμηση στο κρεβάτι μας. Ακού σουβενίρ. Βρε, αυτός είναι το ειδικό Βιάγκρα και μάλιστα χωρίς παρενέργειες. Λοιπόν, φτάνει. Πολύ μίλησα. Πάμε. Κώστα! Κώστα, πού είσαι, βρε γαίρευτε. Κυρία Δάφνη μου, είστε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, κύριε Σιμίτη. Θα θέλαμε. Παράτε τις δηλώσεις και πάμε. Έχουμε αργήσει. Μισό λεπτό. Μια δήλωση για τις εντυπώσεις από το ταξίδι σας. Ναι, ο λαός θέλει να μιλήσω. Λοιπόν. Λαός, βρε, το λαός θα το μιλήσει αργότερα από το βήμα. Πάμε τώρα σπίτι με χάλια. Μάλιστα, κύριε δημοσιογράφε, είμαι πολύ κουρασμένος από το ταξίδι. Κώστα, θα μιλήσω. Ναι, αγάπη μου, έρχομαι αργότερα από το βήμα. Ήρθα, Δαφνούλα μου. Από πίσω είμαι, αγάπη μου. Ο κύριος Χρυσοχοίδης συνεχίζει το σχεδιασμό και το συλλογισμό του που αναμένεται να προκαλέσει αρκετές αναταράξεις. Το σύμβολο, τον πράσινο ήλιο, θα μπορούσαμε ενδεχομένως να αλλάξουμε σύμβολα. Ελληνίδες, Έλληνες, καλώς με βρήκατε. Το ταξίδι που έκανα στην Ινδία μου έκανε πολύ καλό. Οι γκουρού με βοήθησαν και έφτασα σε υψηλά επίπεδα διανόησης. Περπάτησα στους δρόμους, ξάπλωσα σε καρφιά, έφαγα ακρίδες και σκέφτηκα όλα αυτά που σας έχουμε κάνει μέχρι τώρα σαν κυβέρνηση. Τα σκέφτηκα και βούρκωσα. Έκλαψα διότι κατάλαβα το λάθος. Τίποτα δεν σας έχουμε κάνει. Σαν βασιλιάδες ζείτε. Διότι αν βλέπατε πως ζουν οι Ινδοί, με σαρίκια στο κεφάλι οι μίγυμνοι να γυρίζουν στους δρόμους ψάχνοντας για ένα κομμάτι ψωμί, τότε θα καταλαβαίνετε ακριβώς τι σας λέω. Φίλες και φίλοι, πιστέψτε με. Είστε Έλληνες και είστε καλά. Γύρισα λοιπόν αποφασισμένος να σας φίξω κι άλλο τα λουριά. Οι αλλαγές θα ξεκινήσουν με αφορμή την πρόταση του κυρίου Χρυσοχοίδη, που ζήτησε να αλλάξει όνομα και σήμα το κόμμα μας και σας ανακοινώνω ότι τέρμα πλέον το θλιβερό όνομα Πασόκ. Ο εξυγχρονιστής Σιμίτης δίνει τη λύση. Από εδώ και στο εξής θα λέμε το κόμμα ΠΑΣΙΚ, Πανελλήνιον Σημιτικό Κίνημα. Και στη σημαία του ΠΑΣΙΚ θα έχουμε σήμα μας την ελιά και βλέποντας όλοι οι Έλληνες, όλες οι Ελληνίδες αυτό το σήμα, πρώτον θα θυμάστε τα μούτρα μου και δεύτερον θα θυμάστε ότι τρώγοντας λάδι όλα θα πηγαίνουν καλύτερα. Ελληνίδες, Έλληνες, πληθείτε, σκουπιστείτε, φάτε λάδι και θα έρθω βράδυ να σας εξυγχρονίσω έναν έναν προσωπικά. Άντε βρε, καλώς με δεχτήκατε βρε. Χρυσοχοίδης, οραματίζομαι ένα μεγάλο τραπέζι, γιατί πρέπει να μπουν πάνω του τα μεγάλα θέματα της κοινωνίας και να καθίσουν πολλοί γύρω από αυτό. Θα μετέχουν και ντρόοι, αριστεροί, ο κύριος Σουφλιάς, η κυρία Δαμανάκη. Χρυσοχοίδης, όπως το αναφέρετε, το κέντρο, ο συνασπισμός, ανένταχτοι αριστεροί και πολλοί άλλοι. Γεια σας, κύριε. Α, τα διάλογα, εσύ, ρε, παλιόφρο.
έξω από την πόρτα κάθε εβδομάδα, τι θες, ρε! Θα ήθελα να μου πείτε την άποψή σας σχετικά με τις προτάσεις του κυρίου Χρυσογοίδη για ενδεχόμενη αλλαγή του συμβόλου, αλλά και ενδεχόμενη εισχώρηση του κυρίου Σουφλιά και της κυρίας Ζαμανάκη στο Πασόκ. Εσείς αλήθεια συμφωνείτε με όλα αυτά? Απόλυτα! Συμφωνώ απόλυτα και λέω επίσης, έχω μια φοβερή ιδέα να ονομάσουμε το Πασόκ Πανελλήνιο Αντάρτικο Σώμα Οικολόγων Κυνηγών. Να βάλουμε και για σύμβολο τη μουτσούνα του Βελουχιώτη, σε μαύρο όμως φόντο, γιατί το πράσινο λερώνει πολύ εύκολα. Αν πάλι κρατήσουμε το πράσινο, λέω να βγάλουμε τον ήλιο, γιατί τόσα χρόνια, πρωί, μεσημέρι, βράδυ, με αυτή τη ηλιοφάνεια έχουμε τσακιστεί. Και όπως βγάλουμε τον ήλιο, μπορούμε να προσθέσουμε δύο πράσινα άλογα, για να λέμε Πασόκ και πράσινα άλογα. Επίσης, τσακώνουμε Δαμανάκι και Σουφλιά, τους δίνουμε από Υπουργείο. Παίρνουμε και το Μητσοτάκι με την κορούλα του στο κόμμα. Βάζουμε γραμματέα της Κεντρικής Επιτροπής στην Παπαρίγα. Και όπως είμαστε έτσι πακέτο αγκαλιά, πάμε όλοι μαζί στον διάολο. Ας στον διάολο και εσύ, γαλάκι, που κάνεις και με ρωτάς τις κοτσάνες του Χρυσογοίδη. Πάρ' το χαμπάρι, ρε, το Πασόκ. Μια φορά, ρε, μια φορά έκανε την αλλαγή. Το 81, κύριε. Και ήταν να μην γίνει. Από τότε και για 81 χρόνια εμείς θα κάνουμε τα κουμάντα. Βάλτε το καλά στο μυαλό σας. Και να αλλάξει κάτι, αυτό είναι το Υπουργείο Δικαιοσύνης. Το Υπουργείο μου δηλαδή, που θα το ξαναπάρω πίσω. Κατάλαβες, σκατόφλωρε, άντε σε εσύ, άντε κύριε. Ανοιχτό είναι το ενδεχόμενο να αλλάξει το έμβλημα της Νέας Δημοκρατίας στο συνέδριο και γι' αυτό, σύμφωνα με πληροφορίες, η Ριγίλης έχει ζητήσει από διαφημιστική εταιρεία να της παρουσιάσει διάφορα σχέδια. Ο κύριος Πιλιοτόπουλος επέμεινε στην πρότασή του για το σήμα με τα περιστέρια που είχε χρησιμοποιηθεί στο έκτακτο προεκλογικό συνέδριο. Δεν καταλαβαίνω γιατί δεν πρέπει το σήμα, το συγκεκριμένο της προεκλογικής περίοδου που μας έφτασε στο 43%, να μην συνεχιστεί και να είναι το μόνιμο σήμα της Νέας Δημοκρατίας. Εγώ στο δικό μου κόμμα έχω βάλει έμβλημα το σταυρό. Ο Άρης θέλει τα πουλάκια. Πάντως, σε ό,τι αφορά το έμβλημα, η απόψη των βουλευτών διείστανται. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Πραγματικά απορώ τι πείραξε δηλαδή τον κύριο Καρατζαφέρη η πρότασή μου για τα πουλάκια. Τι έχουν τα πουλάκια? Τα πουλάκια είναι πουλάκια. Και για να σε εξηγήσω τι εννοώ, τι το κακό μπορεί να έχει ένα πουλί. Ένα πουλί που πετάει, για παράδειγμα. Αλλά εγώ, ο Άρης, δεν θα μείνω μόνο σε αυτό. Όχι σε αυτό το πουλί μόνο. Η φαντασία μου δεν σταματάει μόνο στο πουλί αυτό. Πάει και παρακάτω. Τι εννοώ? Προτείνω λοιπόν όλοι οι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας να κυκλοφορούν με το πουλί τους να φαίνεται. Να το έχουν έτσι εδώ, μπροστά στους στήθους, στο πέτο. Ένα σήμα με ένα πουλί για όλους. Βέβαια, φαντάζομαι και άλλα πουλιά. Γενικότερα φαντάζομαι πουλιά εγώ στη ζωή μου. Πουλιά παντού δηλαδή. Πουλιά στο μέτωπο, στα έδρανα, στις σημαίες, στα εσόρουχα. Έχω γράψει και ένα ποίημα μάλιστα. Είναι ουδού που πετάει σαν πουλί. Εκεί πάνω, πάνω στη Βουλή, παίρνει την πρώτη, τη θέση την καλή και τους εχθρούς της τους κουτσουλεί. Εμπρός λοιπόν, γαλάζια φυλή, περήφανη φυλή, φτάνουν πια οι πυκνοί καπνοί. Ήρθε η ώρα τον Κώστα τον Καραμαλή να βάλουμε μέσα στη Βουλή, με το πουλί. Ελληνίδες, Έλληνες, βασιλικοί και βασιλικές, ζήτω το έθνος. Έχω... Ο Γιώργος Γλίξπουργκ Καρατζαφέρης, καλώ εσάς, τα εκατομμύρια μέλη του νέου κόμματός μου, του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού, να προσέχετε τα πουλιά σας. Γιατί ο Άρης Πιλιοτόπουλος θέλει να τα πάρει και να τα βάλει ως έβλημα του κόμματος της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Αυτός ο νεαρός, ό,τι και να του πεις, για πουλιά σου απαντάει. Θα του δίνα και το δικό μου, αλλά το έχω αφήσει στο εξοχικό μου. Τέλος πάντων, επειδή αγαπάω τη Νέα Δημοκρατία, προτείνω να βάλει ως έβλημα τον ίδιο τον Άρη με μια πετσέτα στους ώμους ή ακόμα και με ένα σκέτο μπουρνούζι. Προσοχή λοιπόν, πατριώτες, κουμπώστε καλά τα κουμπιά σας, ανεβάστε τέρμα πάνω τα φερμουάρ σας, εν ανάγκη βάλτε και συναγερμό. Ο Άρης βγήκε παγανιά για τα πουλιά μας. Ζήτω το έθνος, ζήτω η θρησκεία, ζήτω ο Θεός, ζήτω ο λαϊκός ορθόδοξος συναγερμός, ζήτω εγώ, ζήτω και το πουλί μου. Κυρίες και κύριοι, αφού όλα σχεδόν τα κόμματα σκέφτονται πλέον να αλλάξουν όνομα και σύμβολο, εμείς, τα καθάρματα του ΑΜΑΝ, κάνοντας το καθήκον μας, προτείνουμε νέες ονομασίες και νέα σύμβολα στα κόμματά μας. Δύο νέες προτάσεις έχουμε για το ΠΑΣΟΚ. Το καταπληκτικό αυτό κουτάκι βαζελίνης. Απαραίτητο βοήθημα για κάθε πολίτη. Ο πράσινος ήλιος και το διαχρονικό σλόγγαν «ΠΑΣΟΚ πάλι μαζί». Ή ο πράσινος ήλιος συνδυασμένος με τα καταπράσινα αμελέτητα ενός τάβρου και το σλόγγαν «Να,
Το ΠΑΣΟΚ γράφει ιστορία. Δύο προτάσεις έχουμε και για τη Νέα Δημοκρατία. Στην πρώτη αφαιρούμε τον Πυρσό και στη θέση του βάζουμε ένα χρυσό κολιέ και το σλόγγαν «Η Νέα Δημοκρατία μας φέρνει πιο κοντά». Ενώ στην δεύτερη αλλάζουμε τα αρχικά «νουδου» με τα αρχικά «μουα», δηλαδή το κόμμα της μόνιμης αντιπολίτευσης, αφού μόνιμα είναι στον πάγκο του πολιτικού στίβου. Δύο προτάσεις όμως έχουμε και για τον συνασπισμό. Αλλάζουμε το «συν» σε «πλην», μια που κάθε χρόνο τον ψηφίζουν όλο και λιγότεροι. Και στη θέση του αστεριού προτείνουμε ανεπιφύλακτα μια πληθωρική ξόβιζη κατά προτίμηση κοπέλα, πας και τσιμπήσει ο συνασπισμός κανένα ξεχασμένο ψήφο. Ή αλλάζουμε εντελώς το όνομα σε «σου που ψου μου», δηλαδή «σας παρακαλούμε ψηφίστε μας». Και βάζουμε δύο νέα σύμβολα, το ακορντεόν και τα μαύρα γυαλιά, συνασπισμός ζητιανεύοντας ψήφους. Τέλος, μια νέα πρόταση για το δίκη του κυρίου Τσοβόλα. Προτείνουμε την ολοκληρωτική αλλαγή ονόματος από δίκη σε τσου τσου. Δηλαδή Τσοβόλας ουράνιος, Τσοβόλας ουρανοκατέβατος. Τσου τσου, με σήμα το προφυλακτικό. Το κίνημα που προστατεύει και προφυλάσσει τους πολίτες. Αμάν! Τα καθάρματα! Η αγωνία κορυφώνεται, κυρίες και κύριοι. Η ώρα για το διαφημιστικό διάλειμμα είναι γεγονός. Πάμε να το δούμε και ξαναγυρνάμε μετά και πάλι μαζί, παρέα. Έτσι. Come on! Αμάν! Τα καθάρματα! Come on! Τα καθάρματα! Τα καθάρματα. Το πυρηνοκίνητο υποβρύχιο του Αμερικανικού πολεμικού ναυτικού που μετέφερε και πυράβλου στο Τόμαχοκ, κατά την ανάδυσή του χτύπησε με την πρίμηνη του το Ιαπωνικό εκπαιδευτικό αλιευτικό. Το υποβρύχιο δεν υπέστη ζημίας και παρέμεινε στην περιοχή για να βοηθήσει στο έργο της διάσωσης. Ω, Ιαπωνέζικο αλιευτικό τώρα τράκαρε με Αμερικανικό υποβρύχιο. Αυτούς καημένους τους Ιαπωνέζους που πνίγηκαν. Τι λες εγώ τώρα, μην το λες αυτό βέβαια, παίρνω μεγάλη αμαρτία που θα το πω, αλλά αυτοί που πνίγηκαν γλίτωσαν. Οι άλλοι να δεις τι θα πάθουν, οι άλλοι Ιαπωνέζοι για αυτό που έκαναν. Τι έκαναν στην πατέρα, αφού το υποβρύχιο λέει ότι βγήκε και τους χτύπησε. Ναι, άκουσε αγόρι μου, γιατί τώρα που είσαι μικρός πρέπει να το μάθεις αυτό το μάθημα για το μέλλον σου. Πρέπει να μάθεις λοιπόν ότι ποτέ, μα ποτέ δεν φταίνε οι Αμερικάνοι. Στο τέλος θα δεις ότι οι Ιάπωνες θα την πληρώσουν. Μέχρι και τις λαμαρινοδουλειές του υποβρυχίου θα τους χρεώσουν τους ανθρώπους. Αχ, πω τους καημένους τους Ιαπωνέζους που δεν πνίγηκαν. Αχ, τι πάσανε άνθρωποι. Κυρίες και κύριοι, η εκπομπή «Αμάν τα καθάρματα», είτε το θέλουμε είτε όχι, είτε μας αρέσει είτε όχι, κάπου εδώ τελείωσε. Δεν μπορούσε να ήταν ατέλειωτη, ρε εσύ, Αντώνη. Ατέλειωτη. Περιμένει και ο κόσμος, θα πούμε κάτι. Ναι, πρέπει, έχει δίκιο. Λοιπόν, αυτός ήταν, κυρίες και κύριοι, ο Σωτήρης Καλυφάτσης. Αυτός, κυρίες και κύριοι, ήταν ο Αντώνης Κανάκης. Και από το Γιάννη Σερβετάκη και το Βασίλη το Πιπέρι. Μην κλαις να ζήσεις και συνεφιάσεις και μου το σβήσεις. Γεια σας, κυρίες και κύριοι, από όλους εμάς, δηλαδή πραγματικά μέχρι την άλλη εβδομάδα. Ένα κουράγιο, μια υπομονή και ας το πούμε εδώ. Γεια σας. Δεν μπορούσε να ήταν ατέλειο. Κύριε, βρισκόμαστε εδώ με τον κύριο Αρτέμι Ταγάρη, ο οποίος είναι αγρότης. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, κύριε δημοσιογράφη. Και τον κύριο Στυλιανό Αρπάχτρα. Αν δεν κάνω λάθος, Αρπάχτρα δεν. Αρπάχτρα είναι το όνομά μου και είμαι ένας τραπεζικός υπάλληλος, ευσυνείδητος και καθόλου σωστός. Κυρίες και κύριοι, βρισκόμαστε εδώ με τον κύριο Αρτέμι Ταγάρη, ο οποίος είναι κτηνοτρόφος. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε στο στάβλο μου. Να είστε καλά. Και τον κύριο Στυλιανό Αρπάχτρα, ο οποίος είναι τραπεζικός. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Δεν μπορώ να σας πω καλώς ήρθατε στην τράπεζά μου, γιατί είμαστε στο στάβλο του κυρίου. Βλέπω ότι υπάρχει μία συμφωνία.
Κυρίες και κύριοι, βρισκόμαστε εδώ με τον κύριο Ταγάρη Αρτέμι, ο οποίος είναι κτηνοτρόφος. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα και καλώς ήρθατε στο στάβλο μου. Να είστε καλά. Και τον κύριο Στυλιανό Αρπάχτρο, ο οποίος είναι τραπεζικός. Πολύ σωστά. Τραπεζικός χρόνια τώρα. Γεια σας. Κυρίες και κύριοι, βρισκόμαστε εδώ με τον κύριο Αρτέμι Ταγάρη, ο οποίος είναι κτηνοτρόφος. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Εγώ και αγελάδες μου σας καλωσορίζουμε. Τι να κάνουμε τώρα που η Μάθη στέλνει και μερικές θυσίες. Εμάς τι παράξενοι μαθητές είστε εσείς. Έχω αγαλακτήσει. Εντάξει, πώς κρίνεις έτσι εγώ, μην έχω βρείτε σου πάνω. Πώς! Δηλαδή τι είναι, καλά, σωτηρή. Για πλάκα το κάνουμε, σενάριο είναι, έλα. Κοίτα το, σωτηρή, έλα ρε μαλάκα. Και ένα πλάνο μετά, κάτι και μόνο στο σκάφο. Και το χτυπάνε την πλάτη εμείς, εντάξει. Κοίτα, στήχησε, τραβεδί. Οι αγελάδες ζώνες, κοιτάνε το δράμα. Άσε με κι εσύ, άσε με κι εσύ, ανάθεμα τη δουλειά μου και τα παλωτόκια. Όχι, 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 κύριε, όχι. Θα βγάζει λίγο το παπούτσια σου με στα μάτια. Στη σημερινή μας εκπομπή με τα φρύδια, Σωτήρη, σταμάτα. Προσπαθώ να πάρω μια ροή για να πάσει σερτάκι. Γελάς! Δεν προσπαθείς να πάρεις ροή. Όταν εσύ κοιτάς και κάνεις και... που ο άλλος μιλάει πώς είναι, καλά! Έχετε δει ποτέ καμία τράπεζα να βγαίνει στους δρόμους, να πιάνει τους πολίτες από το αυτί και να τους αναγκάζει να δανείζονται? Όχι! Μόνοι τους πάνε! Μόνοι τους! Μα τώρα είναι επιχείρημα αυτό, κύριε... Μα σας παρακαλώ, κύριε άνθρωπέ μου! Είναι επιχείρημα! Δώσε λίγο, Σωτήρη, φώναξε μου λίγο. Ναι. Γράφεις? Γράφω. Παίρνουμε και το Μητσοτάκι με την κορούλα του, την πανέμορφη. Τους βάζουμε και αυτούς, βάζουμε και γραμματέα στην Κεντρική Επιτροπή, την Παπαρίγα. Και όλοι μαζί να σηκώσουμε να πάμε στο διάολο. Ακούστε κανάκι να πάμε στο διάολο. Ρωτάτε... Θα πάμε κανένα κεφαλικό. Αν αλλάξει κάτι, αυτό είναι μόνο το Υπουργείο Δικαιοσύνης. Το Υπουργείο μόνο. Λίγο δεν μπορώ εσύ. Γελιά, πεθάει με το μαλλί. Αν αλλάξει κάτι, αυτό είναι το Υπουργείο Δικαιοσύνης. Το Υπουργείο μου δηλαδή. Που θα το ξαναπάρω πίσω. Κατάλαβες, σκατόπλωρε, άντε σε εσύ. Άντε σε εσύ. Σε εσύ. Να προσέχετε τα πουλιά σας, διότι ο Άρης Πιλιοτόπουλος θέλει να τα βάλει έμβλημα του κόμματος Όσελ. Πασάκι κοκκόλι! Καλώ εσάς τα εκατομμύρια μέλη του κόμματός μου, του νέου κόμματος του κακού, κακά! Ας ασχοληθεί και ας λύσει τα προβλήματα που δημιουργούν οι ακατάλληλοι παπάδες μέσα στις εκκλησίες και μετά ας ασχοληθεί και με το τι θα φοράνε εκτός τώρα! Τη μόδα τι είναι, αυτό η μόδα είναι αυτό! Εκεί τι θα λέει εδώ, εδώ, εδώ. Και τι με νοιάζει μωρέ εμένα, τι θα φορούν οι παπάδες τώρα εκτός εκκλησίας και κάτω και ασχολούνται και το λένε και στις ειδήσεις. Αυτό που πρέπει να... Εκεί εδώ. Εκ μέρους του Αντώνη Κανάκη σας χαιρετούμε και εμείς. Και ανανεώνοντας το ραντεβού για την άλλη Δευτέρα στις 9 η ώρα το βράδυ στην τηλεόραση του Αντένα, τι μόνο που ετοιμένει να πούμε. Ο Μαέμιος Παγατουρίδης. Ο Μαέμιος είναι. Ήρθε ο Μαέμιος.